Έχουμε 20-30 χρόνια που οι ιδέες του κυρίου Βερνίκου είναι στην κορυφή. Είναι ηγεμονικά σε όλο τον κόσμο. Για τις επιχειρήσεις. Για τις επιχειρήσεις. Όχι, για την επιχειρηματικότητα, για τον κρατισμό. Δηλαδή, ο κρατισμός το ξέρετε, δηλαδή είναι σήμερα το, ξέρετε, το ζητούμενο. Κύριε ο κρατισμός οικονόμο, είναι το ζητούμενο. Το 1996 με το 2004 στην οκταετία του Σιμίτη ήταν πρωταθλητής των ιδιωτικοποιήσεων. Ναι. Το ξέρετε αυτό. Και στον εδώ αριθμό είμαστε, και στο ως ποσοστό του ΑΕΠ. Άρα, μην μου λέτε ότι η Ελλάδα έχει πρόβλημα επειδή δεν έκανε αρκετές ιδιωτικοποιήσεις. Η επιχειρηματικότητα κυνηγήθηκε στην Ελλάδα. Και τουλάχιστον δεν ισχύθηκε από το κράτος. Ήμασταν πρωταθλητές στη φιλελευθερωποίηση των χρηματαγορών. Όλα 20 χρόνια κυβερνούν οι νεοφιλελεύθεροι και έχουμε τον κύριο Βερνίκο να μας εξηγεί την άποψη της Τρόικα ότι εσείς φταίτε, δεν φταίει ο καπιταλισμός, δεν φταίει ότι τα κέρδη ανεβαίνανε, δεν φταίει ότι η φτωχή ήταν φτωχότερη. Εγώ θυμάμαι ότι εκείνη την περίοδο όταν μιλούσες για επιχειρήν ήταν συνώνυμο του κλέφτη. Αυτό έλεγαν για τους επιχειρηματίες. Και όχι μόνο αυτό. Συνδικαλιστές. Συνδικαλιστές. Απαγορευμένη λέξη. Για ποιες μου μιλάτε. Φιλοεπιστημονικός και επιχειρηματικός. Επειδή αναφερθήκατε σε εκείνη την περίοδο. Εγώ ξέρω ότι οι υπουργοί οικονομίας ήταν ο Χριστοδουλάκης, ήταν ο Άλογος Σκούφης, ήταν άνθρωποι που είχαν ενστερνιστεί τον νεοφιλελευθερισμό, τον εφαρμόσανε και συγγνώμη, και ο κρατισμός στέγε για την Αμερική για την κρίση. Ο κρατισμός στέγε για την Ισπανία. Ο κρατισμός στέγε για την Πορτογαλία. Είναι σοβαρά πράγματα αυτό να λέτε 20 χρόνια νεοφιλελευθερισμό. Καταραίουν οι τράπεζες παρόλο που μας είχατε υποσχεθεί ότι αν είναι ιδιωτικές οι τράπεζες, αν είναι φιλελευθερωποιημένο το χρηματοπιστωτικό σύστημα, δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Δεν θα παίρνουν κάποιο ρίσκο. Θα πηγαίνει το χρήμα και που γίνεται. Μια ανάγνωση ιστορίας που για μένα είναι λάθος. Για μένα τα κόμματα, η κομματοκρατία διαλύσαν τη δημόσια διοίκηση, οι πελατειακές σχέσεις και όλα αυτά τα πράγματα μας φέραν σε ένα σημείο που να έχουμε μια χώρα που δεν είναι κυβερνητική. Γιατί δεν πάτε μαζί να κάνετε ένα κόμμα του κύριου Τόμψον? Όχι, εσείς πηγαίνετε με τη Βόρεια Κορέα και τα λοιπά να ανατρέψετε την κατάσταση. Εμένα με ενδιαφέρει ένα σύστημα να είναι κυβερνήσιμο. Δείτε, αναφέρει και ο κύριος Βερνίκης πρωτήτερα, δείτε την ναυτιλία και τον τουρισμό. Όσο πάβει να εμπλέκεται το κράτος και δρά υποστηρικτικά, μάλλον διευκολυντικά,